Το γανόδερμα είναι ένα είδος μανιταριού γνωστό από την αρχαιότητα για τις ευεργετικές του ιδιότητες. Σήμερα θεωρείται ότι είναι ένα από τα πιο αξιόλογα βότανα για τη διατροφή μας, καθώς παρουσιάζει τις περισσότερες θεραπευτικές ιδιότητες από όλα τα άλλα. Μπορεί να κάνει καλό σε περισσότερες από 30 ασθένειες και μάλιστα είναι γνωστό ως ο βασιλιάς των θαυματουργών βοτάνων. Χρησιμοποιήθηκε στην αρχαιότητα, στην αρχαία Κρήτη, το βρίσκουμε στα ιερογλυφικά. Και η ονομασία του ήταν γνωστή από τότε, γανόδερμα. Η χρήση του εκτός Ελλάδος καταγράφεται 2000 π.Χ. στην Κίνα. Καταγράφεται σαν το μανιτάρι των θεών και το χρησιμοποιεί η οικογένεια των αυτοκρατόρων της Κίνας σαν το βασικό είδος διατροφής και ευεξίας. Το γανόδερμα, δηλαδή λέτε κύριε Γρηγορίου, ότι εντάσσεται σε αυτές τις νέες εντός εισαγωγικών υπερτροφές. Εντάσσεται και νομίζω ότι στα επόμενα χρόνια θα δούμε μια παγκόσμια κατανάλωση, παγκόσμια χρήση. Αυτό το κόκκινο μανιτάρι λοιπόν είναι θαυματουργό και δεν νομίζω να έκαναν όλη αυτή τη δουλειά στην Κρήτη και να κατέγραφαν στην αρχαία Κρήτη αυτά τα πράγματα, δεν ήταν ακρίβεια.